Γεια σας και πάλι. Αυτό το βίντεο θα το βλέπετε Κυριακή, αλλά εγώ το ανεβάζω Σάββατο. Λοιπόν, θα σας δείξω ότι δούλεψε πάλι το Fortnite και μπορώ να παίξω Fortnite. Και να παίξουμε πολλά παιχνίδια. Δείτε. Είμαστε εδώ και να παίξουμε πολλά παιχνίδια. Παρατήσουμε back. Ένα Βιέννα. Εντάξει, δεν μας νοιάζει. Θα μπούμε. Τι game να μπω. Να μπω τα πρώτα τα αγαπημένα μου. Lego Fortnite Brick Life. Έκανα update. Μπούμε πρώτα τα αγαπημένα μου, νομίζω έκανα update. Player. Μπαμ. Player. Αλλά δούμε τι θα γίνει. Εντάξει, μέχρι να μπει. Lego Odyssey νομίζω είναι, αλλά έκανα update. Και παιδιά, μπήκαμε. Πάρε το πλήκτρο. Α, είναι Lego Odyssey ρε. Απλά κάπως παράξενα. Κάτσε πώς να το βάλω το πιχτολόγι τώρα. Να το βάλω έτσι. Δεν βολεύει έτσι. Κάτσε γιατί παιδιά, πώς θα αφήσω και το κινητό. Α, έτσι ναι. Ναι, έτσι βολεύει. Πάμε. Κολλάει λίγο. Πάμε, τι είναι αυτό. Σπιτάκι. Να το κάνω. Φτιάξαμε σπίτι. Τι είναι αυτό, γράμμα. Και δεν μας νοιάζει. Τι πάλι γράμμα. Ποιος είναι αυτό. Του κλέψω το αμάξι, αν μου γίνεται παιδιά, κοιτάξτε. Q μπορώ να φτιάξω. Ναι, μπορώ να φτιάξω με Q. Λοιπόν, τι έγινε να φτιάξω. Έχω και 4% μπαταρία, τέλειο. Κάτσε να έχω το φορτιστή κοντά. Μόλις πάει ένα, ας πούμε, να το βάλω να το φορτίσω. Βάλω το κάπου να φαίνεται. Βάλω το εδώ. Βάλω το στο control. Εντάξει. Πάμε. Α, έχει πράγματα, δεν φτιάξω. Εντάξει. Δεν θέλουμε αμάξι όμως. Το αυτοκίνητο αυτό είναι το staff μου. Sitting, όχι. Έχει πράγματα παιδί, εντάξει. Λίγο Odyssey. Oh shit, should go again. Το μπάμπι. Σαό μπάμπι. Έχει και ράδιο, τέλεια. Φύγω. Όπα, γιατί βγήκα. Αν ναι, ήθελα να δω κάτι. Μέσα. Τρίψτε το. Όπα, τρακάτα. Τρίψε. Το κρύψε τα μάτια μπρο. Θέλω να πάω να το αφήσω στον κρεμό.
Εδώ, πέσε. Τι θα κλέψω το αμάξι του και θα το έχω κλειμμένο. Yes, ψέματα. Πάει το αμάξι. Το χώσω μέσα στη θάλασσα. Να χαλάσει. Α, δεν χαλάει. Κι άλλο αμάξι. Να το χάλασα. Ελπίζω να μ' ακούτε. Να, έχω τηλέφωνο. Να δούμε. Α, από εδώ μπορείς να το φτιάξεις. Τώρα κατάλαβα. Τι είναι αυτό ρε κοριτσίστικο? Ναι. Τέλος πάντων. Σπάσε το αμάξι. Q. Pickaxe. Q. Δεν μπορεί να σπάσει το σπίτι. Α, κατάλαβα. Οκ. Τέλος πάντων, τουλάχιστον το οδηγήσω. Όπα, όπισθεν. Στρίψ' το. Αμάξι. Όπα. Ωραία, τράκαρα. Τι είναι αυτό? Πάει και σε βουνά τώρα, εντάξει. Όπα. Μπορώ να φύγω με τις πέτρες. Σπάσω κάπως. Εδώ ήταν το Lego Odyssey. Τέλος πάντων, ωραίο παιχνιδάκι, αλλά λίγο βαρετό. Θα μπούμε τώρα λίγο τέτοιο. 1v1. Όχι 1v1. Πήρα πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Και κιθάρα πήρα. Πάρτα. FNAF. Σκύμπιντι λέει ο άλλος. Ό,τι να είναι. Α, υπάρχει το Lego Odyssey ρε. Battle Royale. Η Zero Build. Zero Build. Ναι, Zero Build. Solo, πάμε solo. Κάτσε να βρούμε σερβέρ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να κλείσω το μικρόφωνο. Ελπίζω τώρα να με ακούτε. Έτσι πρέπει να το φορτίσω. Αν με ακούτε καλώς. Κάνω και χώρο για το μικρόφωνο. Μ' ακούτε? Πού ξέρω τώρα? Δεν είμαι live ρε. Πώς θα το κάνω? Ελπίζω να με ακούτε. Ελπίζω... Κάτσε. Όπα. Εντάξει. Καλώς. Ναι, φωτίζει τέλειο. Λοιπόν. Άι, κατάνες. Μπαμ, μπου. Δεν τρώνε damage εδώ, αλλά. Εντάξει, σε λίγο. Πάω να βρω ένα όπλο. Gun. Γρήγορα. Πάρτα. Μπαμ. Ξέρετε που θα πέσω? Δεν θα πέσω, ναι. Εδώ θα πέσω. Έπεσαν όλοι ρε φίλοι, μαλάκες.
Sorry κιόλας. Γιατί δεν έχω φτάσει. Εκεί αν έχει εκεί. Πρέπει να πέσει γρήγορα, πέσε. Έχει και αμάξι, τέλεια. Λοιπόν, στην ταράτσα έχει. Έχει οπλάκια στην ταράτσα. Πάρε, καλού. Ξέχασα λίγο τα κουμπιά. Εντάξει, αφού έχω καιρό να παίξω. Δεν βολεύουμε τώρα στο βίντεο και στο πλήκτρο. Box. Εντάξει. Είναι πολύ καλά οπλάκια, αλλά είναι οπλάκια. Πιες το... Τώρα δούνται από αυτόν, όποιος έπεσε εδώ θα πάει μπουνιά. Να το ξέρω. Κι άλλο κουτί. Ακούω κι άλλο κουτί. Ωραία, θα δει τώρα τι θα πάθει. Πιες το. Πρέπει να φύγω με το αυτοκίνητο. Πριν έρθει κανείς. Τι είναι αυτά. Ωραία, έχω δεγάντια. Να οδηγήσω. Κάνεις τέλεια. Όπα, τράκαρα. Εντάξει, πάει δουλειά. Ναι, θέλει φόρα για να σπάσει. Άστο να μην το σπάσω. Άλλαξα θέση, ρε. Λοιπόν. Πέσε μέσα ρε, μη φοβάσαι. Energy που πήρα στο βουναλάκι εδώ μέσα. Πας στο μπαμ. Ανέβα. Στρίψε. Μπαμ. Τράκαρες. Κατέβα. Πάρτα. Πέθανα ρε φίλε, πέθανα. Τούμπωσα ρε. Μάλλον είχε και τούμπο. Πρέπει να πάρω όπλο ρε, τι ήταν με τα γάτια τώρα. Πάμε ένα καλό παιχνίδι. Κάτσε να... Τι είναι αυτό? Αλόκου. Όχι, έτσι. Βγάλ' το πίσω λόγια. Βάλ' το στην άκρη. Έτσι. Ας το και να πέσει, εντάξει. Βασικά όχι, δεν θέλω να πέσει. Βάλ' το κάπου. Όπα. Εντάξει. Θα φάω ξύλο άμα πέσει. Και ξέρει, αυτός άμα το δει, ξέρει ποιος θα μου δώσει ξύλο. Αυτός που θα το δει θα φάω ξύλο. Λοιπόν, ναι. Λίγο, εντάξει, δεν πειράζει. Και σε μια παραλία σε όλη την Ελλάδα. Σε Θεσσαλονίκη. Δεν θέλω, εντάξει. Πάμε, πού να πάμε. Ρε φίλε, ποιος τα βλέπει αυτά ήδη. Ένα βιένα, όχι, δεν έχω φίλο. Γιατί, αυτά δεν λέω. Όχι, θα χάσετε. Τι να βλέπω. Εγώ νομίζω ήταν κανονικό, ήταν brain rot. Τα έχουν κάνει
Μην μπω με τα brain. Το Odyssey. Έχει το save μου. Έχει, παίζει να το έχει. Το έχει! Κοιτάξτε πότε έγινε. Να μπούμε. Αυτό είναι το Word μου. Λοιπόν, πάμε, play. Θα βρει σερβερ, έχω ενδυθεί. Θα βρει καλό άλλο. Πέρα το μικρόφωνο άμα δεν το. Όπα, γιατί έχει πήγε. Βρήκαμε και Word. Βάλε λίγο το μικρόφωνο. Το τυλίξουμε. Δεν τυλίγεται έτσι. Δείτε. Έτσι. Αλλά τέλος πάντων. Αλλά κάνει καλή δουλειά όμως. Πάρα πολύ καλή. Και θα μιλήσει από 6 μέτρα και να είναι μακριά. Αυτό δουλεύει ακόμα. Λοιπόν. Καρδιές. Γιατί έχω. Α, δεν έχω, εντάξει. Ναι, είχα φύγει από εκεί. Α, ναι, θυμάμαι, μου είχε μείνει. Κατέβα να το σπρώξεις. Σπρώξ' το! Έλα! Oh shit! Εντάξει, σπρώξ' το. Όχι στο αυτοκίνητό μου πάνω. Όχι στο αυτοκίνητό μου πάνω, κανόνισε. Αυτό είναι μαχαίρι ρε. Κάτσε να πάρω κάτι. Καλό. Όχι από εδώ. Εδώ. Ένα. Πίδα. Απαιτάω το. Δεν σπάει, τέλεια. Έσκυψε. Σπρώξ' το, έλα. Καλά κάνεις, μπράβο. Έλα. Όπα, τώρα άστο. Πίταει. Για πιάσε μια. Κάτσε. Πάμε όπισθεν. Δεν πάει όπισθεν. Αποκλείεται. Control, να κάνω flip. Push. Να το σπρώξω. Με αυτοκίνητο. Α, εντάξει, βρήκα τον τρόπο. Το σπρώχνω, ανάποδα. Πάει τώρα. Μια χαρά πάει τώρα. Turbo. Όπα, όχι μπάκα. Όχι μπάκα, and όχι μπάκα. Όπα, όχι πάλι, εντάξει. Δεν έχει το γκάζι για. Του βάλω turbo θέλω. Άστα τώρα τα turbo και προχώρα. Στρίψε πρώτα και πάτα γκάζι. Γκάζι. Έλα. Πάει. Όχι. Πίσω. Γκάζι. Πίσω. Γκάζι. Στρίψ' το. Φύγε απλά. Πήγαινε από την άλλη μεριά, μπρο. Φύγε, μπράβο. Μπαμ, πέσε κάτω. Θα πατήσω τη σκότωση. Τη σκότωση. Έχω και κότατο. Α, πάρε και γουρούνι. Ελάτε εδώ γουρουνάκια. Κάτσε φύγω λίγο. Πάω του μπάει. Τι λέω.
Τρίψε. Για να φτιάξουμε ένα άλλο αυτοκίνητο. Τι, όπα, νόμιζα κόλλησε, εντάξει. Στο καλό. Σπάς το όλο. Πακά! Όχι, δεν δύσκολο. Ωραία, τη σκότωσε. Της χάλασε τη ζωή. Τρέχα. Τώρα τρέχει πιο γρήγορα από πάνω. Τα έκανε πάνω της. Ρε. Τρέχα ρε. Πιάσ' σκότωσέ την. Τρέχα, τρέχα. Μπαμ. Μπαμ. Ρε φίλε. Φαντάστικο. Λοιπόν. Ρίξει φαγητό μου. Λοιπόν. Σχέδιό μας. Αυτοκίνητο. Θέλω κάτι που να πετάει. Ποιο ήταν αυτό που πετούσε? Και αυτό ήτανε. Who are guys? Open, close. You. Όχι, τελικά δεν το θέλω, δεν το θέλω αυτό. Κάνε αυτό που πετάει. Αυτό είναι που πετάει ρε. Μόνο αυτό είναι. Για να το φτιάξουμε. Πάμε, start. Όχι, όχι ρε μου. Όχι, πάμε. Και τώρα. Κάπου μπαίνει αυτό. Εδώ, όχι. Εδώ. Τώρα αυτά λέει που μπαίνουν εδώ. Ένα και εδώ και ένα και εδώ και μετά ένα. Όπα. Και μετά εδώ και ένα και ένα. Μετά μία θέση. Κάτσε να το κάνω να πετάει. Όπα, κάτσε. Θέλω να πετάει. Να κατεβαίνει. Πώς κατεβαίνει? Με W, εντάξει. Βάλ το. Όχι, δεν μπαίνει εδώ. Πού μπαίνει αυτό? Το μπαίνει εδώ. Και τώρα αυτό μπαίνει εδώ. Να. Και ένα και ένα. Λίγα έχει μέχρι το 6. Αυτό που μπαίνει. Αυτό μπαίνει εδώ. Και έναν. Που αλλού και έναν εδώ. W πέφτει S. Και S όχι, S προχωράει. Με ένα τέτοιο πετάει. Και με βάλω αυτά λέει. Βάλω το. Όχι εδώ. Το μπαίνει εκεί. Όχι, εδώ. Ένα εκεί και ένα εδώ. Μετά ένα εδώ και ένα εδώ.
Ένα εδώ. Ένα. Και θέλει και τουρμπο. Ένα εδώ και ένα εκεί. Θέλει ένα κάπου αυτό. Μπέλε αυτό. Θα το βρω. Α, εκεί. Ναι. Το βρω. Πού μπαίνει αυτό ρε? Α, μπροστά μου έμπαινε. Ας το κάνω. Όπα, Space. Τώρα λέει θέλει ρόδες. Όχι. W. Μπαμ και μπαμ. Πέτα. Άλλο ένα τέτοιο. Stage. Λίγο τώρα. Μπαμ. Τι θέλει τη ρόδα κάπου. Προχωράς με... Όχι, από την άλλη μεριά πώς. Έτσι. Όχι. Αυτό το θέλω εκεί ακριβώς. Και θέλει τώρα τέτοια. Μπαμ και μπαμ. Και τελείωσε. Ναι, αυτό είναι που πετάει, λέει αέρα. Κατεβαίνω και πετάω με Ή. Όχι, με Ή κατεβαίνω. Τώρα δεν θυμήθηκα. Πώς ξεκινάει πρώτα? Όπα, τάμπ. Ανέβα. Με το F κάνει κάτι κάνει. Με το R. Με το S. Με το V. Με το V πετάει. Και τώρα πάτα R. Το R πάει μπροστά. Το F κρύβει. Το C. Το C. Α, το C στρίβει F. Πάει τώρα αυτό μπροστά. Ναι. Α, ναι, έχω αφήσει τη φωτιά ανοιχτή. Ας το αφήσω. Πού θα πάω αυτό? Στρίβει λέει με τέτοια. Ούτε καν. Αυτό είναι για αυτοκίνητο. W τι κάνει? Τίποτα. Τίποτα ακριβώς το W. Λέει ότι αυτό τώρα προχωρά. Μήπως θέλει να βάλω γκάζι? Ας. Με το R προχωράει. Πώς τα αφήνω τα V? Το άλλο θα πέσει, Πάμε μπροστά. Ας το αφήσω. Προχωράει και με τους δύο. Τουρμπο είναι αυτό, τι στο καλό είναι αυτό. Ναι. Να πρέπει να πατάω τώρα.
Μια φορά. Γυρνάει κάντα του μόνο αυτός. Τι γίνεται με το... Όχι. Πέφτει κάτω το. Θέλω να το αφήσω να δω. Να πέσω κάτω. Δεν θα κάνω. Θα πεθάνω λογικά. Όχι, δεν πέθανα. Θέλω να πάω εκεί που λέει. Όχι ανάποδα. Εκεί. Και τώρα λίγο R. Όχι, άστο άρα. Στρίψε. Πούνται συνάντου. Είχε ένα σήμα. Εκεί τι. Για πάτε το μείο. Πάτε το άστο να πατάει. Κάτσε. Λοιπόν, θα δούμε τι είναι εκεί και θα κλείσω. Όχι, κάτσε. Άρα. Έτσι πάει λίγο. Άρα. Λοιπόν, φτάσαμε και τώρα πρέπει να πέσουμε το βίντεο, όχι τώρα. Εδώ, άλλο ένα άρθρο θα θέλει. Ρίχνω κάτω. 3, 2, 1. Μπαμ. Στο κάτω και τώρα. Ανέβη. Ποια είναι? Δεν θέλω. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Θα τα ξαναπούμε ή σε ένα άλλο gaming βίντεο ή σε ένα άλλο από το κανονικό κανάλι βίντεο κλιπ, ή θα είναι εκεί ή θα είναι ένα βίντεο με φίλους, καταλάβετε, ή short. Μπορεί να κάνω short, όχι τώρα, αύριο. Ναι. Γεια σας.